Ευαγγελίτσα μη. Σύγκρες τη συγκύλια όρε τα ηλιάνανη. Απάραση τη λαμβά στη πάσνικα. Ό,τι γινόταν στο χωριό τα ήξερες όλα. Τα άσπερνες. Όχι. Αχ, αυτή η κρύα Ευρύση, αν ήθελε να μαρτυρήσει πώς έχει να ζήσει. Πώς πες το ξανά. Αυτή η κρύα Ευρύση, αν θελήσει να μιλήσει, πώς έχει να μαρτυρήσει. Αυτό τα λες στα κρέκα ή το λες και στα βλάχικα. Στα βλάχικα. Το λες. Για πέτω. Αέστε, ασώπα το ράτσι, κασβάσεις μουράς και μούλτι μηνικοί βασικότητα. Με πολλά ψέματα θα βρεις τώρα. Να σε καλά. Γεια σου Γιάννη. Απάραση τη λαμβά